Λοιπόν, ας αρχίσουμε λέγοντας τι είναι ναρκωτικά. Τα ναρκωτικά είναι φυσικές ή συνθετικές χημικές ουσίες, οι οποίες επηρεάζουν τις αλλαγές στις ψυχολογικές λειτουργίες και προκαλούν σημαντικές αλλαγές στη διάθεση. Τα ναρκωτικά προκαλούν εθισμό, οπότε ας ορίσουμε τον εθισμό. Εθισμός είναι η κατάσταση που προκύπτει μετά από προσωρινή ή συνεχόμενη χρήση ουσιών και κατά την οποία ο εθισμένος δεν μπορεί να ελέγξει και να διαχειριστεί την ποσότητα των ναρκωτικών που εισάγει στον οργανισμό του, ακόμα και αν αυτό το βλάπτει. Από τα παρακάτω στατιστικά στοιχεία παρατηρείται πως η μικρότερη απήχηση σχετικά με τη χρήση ναρκωτικών ουσιών αφορά το 0,3% ηλικίας 26 ετών και άνω. Ωστόσο, η ηλικία στην οποία τα άτομα είναι χρήστες ναρκωτικών ουσιών αφορά το 11,2% ηλικίας 16 με 17 ετών. Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι ανάμεσα στις ηλικίες 16 με 20 ετών παρατηρείται απόκλιση από την παραπάνω ποσοστό της τάξεως 10,4%. Ένας τρόπος μάθησης που επιτελείται μέσω της παρατήρησης συμπεριφοράς των άλλων είναι η κοινωνική μάθηση. Από το περιβάλλον ενισχύονται οι συμπεριφορές των ατόμων μέσω της παρατήρησης αξιόλογων προσώπων. Έχει παρατηρηθεί ότι μιμούμαστε συχνότερα τη συμπεριφορά ενός φιλικού προσώπου ή ταυτιζόμαστε με το ισχυρό γόητρο του κοινωνικού περίγυρού μας. Για παράδειγμα, στο πείραμα του Γκρέπλος το 2005, 100% των χρηστών ναρκωτικών πρώτη φορά που δοκίμασαν ουσίες ήταν με συνομήλικους ή με μεγαλύτερους φίλους, που αυτό αποδεικνύει τη συγκεκριμένη θεωρία. Τα βασικά χαρακτηριστικά κοινωνικών δικτύων διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο ως προς την αρχική καθώς και τη συνεχόμενη χρήση ουσιών. Στόχος των εφήβων είναι να παραμείνουν δημοφιλείς στον κοινωνικό τους περίγυρο καθώς και στους φίλους τους, με αποτέλεσμα να οδηγούνται στη χρήση απαγορευμένων ουσιών. Συνήθως, παρατηρείται πως οι έφηβοι επηρεάζονται από άτομα που είναι πιο δημοφιλείς και τείνουν στη χρήση των ουσιών αυτών. Οι έφηβοι, με σκοπό να αυξήσουν τη δημοτικότητά τους, αλληλεπιδρούν με τους φίλους τους και τους μαθητές τους, οι οποίοι αποτελούν ιδιαίτερη επιρροή σε μοντέλα συμπεριφοράς. Επίσης, η Μπαντίνα και ο Σκουέλ το 1983 υποστήριξαν πως οι έφηβοι αρκετά συχνά δηλώνουν πως εξαιτίας της υπερβολικής προστασίας και της επιθυμίας του ελέγχου τους από τους γονείς τους οδηγούνται στην κατάχρηση ουσιών. Οι Κέις και Χάινς ανέφεραν πως το bullying, η χαμηλή σχολική επίδοση καθώς και η ελάχιστη αφοσίωση ως προς το εκπαιδευτικό σύστημα έχει αρνητική επίδραση στα επίπεδα της χρήσης των ναρκωτικών στους εφήβους. Όταν η χρήση ναρκωτικών ουσιών ξεκινά από νωρίς, τότε το άτομο έχει μεγαλύτερες πιθανότητες να εθιστεί. Συνεπώς, καθίσταται αναγκαίο να αποτρέψουμε τους εφήβους από το να πειραματίζονται με τα ναρκωτικά, ώστε να μειώσουμε και τις πιθανότητες που έχουν να εθιστούν, αλλά και να αντιμετωπίσουν πολλά ακόμη σοβαρά προβλήματα. Πρώτον, σημαντική στην καταπολέμηση της χρήσης ναρκωτικών ουσιών είναι η ενημέρωση στα πλαίσια του σχολείου, η οποία περιλαμβάνει τρεις τακτικές: προσέγγιση στη γνώση και την ενημέρωση, στην αποτελεσματική εκπαίδευση και στην κοινωνική επιρροή. Ειδικότερα, σε σχετική έρευνα, οι ερευνητές μέσα από 10 μαθήματα και 4 εργασίες που απαιτούσαν τη συνεργασία παιδιών και γονιών για συγκεκριμένες δραστηριότητες στα πλαίσια ενός προγράμματος για την αντιμετώπιση της κατάχρησης απαγορευμένων ουσιών στο σχολείο, παρατήρησαν ότι το πρόγραμμα αυτό ενίσχυσε τη γνώση των μαθητών σχετικά με τα ναρκωτικά, αλλά και τις στάσεις τους σχετικά με την ανάγκη μείωση του φαινομένου, ενώ επισήμανε και το ρόλο των γονιών στην προσπάθεια αυτή. Ακόμη, είναι αναμφισβήτητο ότι η οικογένεια ασκεί σημαντική επίδραση στη χρήση ναρκωτικών ουσιών από το άτομο, είτε μέσα από γενετικούς είτε μέσα από κοινωνικούς παράγοντες, όπως η αδιαφορία του γονιού ή η κατάχρηση ουσιών από τον ίδιο τον γονέα. Οι Μπράι, Καταλάνο, Κάμπφερ, Λόχμαν και Σαπόξνικ 1997 επισήμαναν τη σημασία της ένδειξης στοιχείων προστατευτικότητας από μέρους των γονέων, παραδείγματος χάρη στενή σχέση και επικοινωνία παιδιών και γονέων, συμμετοχή των γονέων σε δραστηριότητες του παιδιού εκτός του οικογενειακού περιβάλλοντος κτλ., ως προς τη μείωση της πιθανότητας της χρήσης ουσιών στους εφήβους. Σε έρευνά τους, οι Σπόθ, Ρέντμοντ, συν το 1998 με 667 οικογένειες, βρήκαν ότι οι έφηβοι των οποίων οι οικογένειες συμμετείχαν στα προγράμματα της έρευνας έκαναν λιγότερη χρήση ναρκωτικών ουσιών σε αντίθεση με εκείνους που οι γονείς τους συμμετείχαν ελάχιστα.
Όσον αφορά από την άλλη τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα πλαίσια της ενημέρωσης σε θέματα υγείας, οι ενημερωτικές καμπάνιες τους δεν θεωρούνται αποτελεσματικές για την αλλαγή ρυψοκίνδυνων συμπεριφορών όπως η χρήση ναρκωτικών. Ωστόσο, σε σχετική έρευνα των Secker Walker, Warden Holland, Flynn και Detsky το 1997 βρέθηκε ότι μια ενημερωτική καμπάνια των μέσων ενημέρωσης σε συνδυασμό με το αντίστοιχο σχολικό πρόγραμμα ήταν πιο αποτελεσματικό στη μείωση της χρήσης καπνού από ότι το σχολικό πρόγραμμα μόνο του. Επιπροσθέτως, σε έρευνα του Οβουόλο το 2013, όπου εξέτασε τη σχέση των προγνωστικών παραγόντων χρήσης ναρκωτικών ουσιών σε ατομικό επίπεδο σε σχέση με την πολιτική μείωση του φαινομένου σε εθνικό επίπεδο, παρατήρησε μεταξύ των αποτελεσμάτων ότι σε χώρες όπου δεν υπήρχε περιορισμός στην κατοχή ναρκωτικών για προσωπική χρήση, οι πιθανότητες για χρήση ουσιών τον τελευταίο μήνα της έρευνας ήταν πιο χαμηλές κατά 75%. Αντίθετα, μεγαλύτερη χρήση θεραπείας και υποκατάστασης ναρκωτικών οδήγησαν σε μεγαλύτερη κατάχρηση ουσιών. Συνεπώς, η μείωση ποινών για την προσωπική κατοχή ναρκωτικών δεν σχετίζεται με υψηλότερα επίπεδα χρήσης ουσιών. Τέλος, παράλληλα με την προσπάθεια καταπολέμησης της χρήσης ναρκωτικών ουσιών μεταξύ των εφήβων, καθίσταται αναγκαία και η αντιμετώπιση κάποιων σοβαρών συνεπειών του φαινομένου με σημαντικότερη εκείνη της υπατήτητας Γ. Πιο συγκεκριμένα, οι νέοι που παίρνουν ναρκωτικά ενδοφλέβια αντιμετωπίζουν υψηλότερο κίνδυνο να αποκτήσουν υπατήτητα Γ λόγω μη ασφαλούς ανέσιμης χρήσης ουσιών, καθώς δεν έχουν επαρκή γνώση, με συνέπεια να χρησιμοποιούν ίδιες βελόνες με μεγάλο αριθμό ατόμων που μπορεί και να τους ήταν άγνωστοι. Επομένως, κατά τον Bryant, 2013, η ενημέρωση και η γνώση περί της υπατήτητας Γ ενδέχεται να αποτελέσει μια αποτελεσματική αφετηρία για τον περιορισμό της μόλυνσης μεταξύ των νέων, αλλά και για την αλλαγή των στάσεών τους απέναντι στη χρήση ναρκωτικών ουσιών γενικότερα. Ένα φαινόμενο ανάμεσα στους χρήστες ενδοφλέβιων ουσιών είναι ο δανεισμός συριγγών. Αυτή η συμπεριφορά συνηθίζεται από άτομα τα οποία έχουν παρελθόν κοινωνικής στέρησης. Αυτά τα άτομα αλληλεπιδρούν με χρήστες που έχουν την τάση να μην αντιλαμβάνονται αυτόν τον δανεισμό ως κάτι επικίνδυνο. Εκτός από την ανταλλαγή συριγγών, πρέπει οι χρήστες να δουλέψουν και το γνωσιακό τους επίπεδο, καθώς πρέπει να καταλάβουν πως δεν υπάρχει καμία ασφάλεια ανάμεσα από αυτόν τον δανεισμό από άλλους και ιδιαίτερα από αυτούς με τους οποίους έχουν στενές επαφές. Χρήστες οι οποίοι έχουν μακροχρόνιο ιστορικό χρήσης ενδοφλέβιων ουσιών, αλλά γίνεται με μικρότερη συχνότητα, παρουσιάζουν υψηλότερα ποσοστά δανεισμού συριγγών και αυτό σχετίζεται με τις στενές κοινωνικές επαφές με άλλους ενδοφλέβιους χρήστες. Σπάσου τώρα, θα κάνουμε ένα τσιγαράκι. Να δοκιμάσω. Να δοκιμάσεις σίγουρη. Ναι, είμαι πολύ σίγουρη γι' αυτό. Καλά, άντε, κάτσε.